Χαίρετε, χαίρετε. Το πρώτο μας unboxing είναι έτοιμο. Και ξεκινάμε. Το κουτάκι μας είναι αυτό. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Όπα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε M150 Skill Hand Magnetic Charging Compact Powerful Flashlight. Όπως καταλάβατε όλοι, έχει να κάνει με ένα φακό χειρός. Μας το στείλανε από το Banggood. Δεν είναι κάποιο review επιπληρωμή. Μας στείλανε οι άνθρωποι αυτό το φακουδάκο να τον δοκιμάσουμε, πού θα τον δοκιμάσουμε και να τους πούμε τη γνώμη μας. Άμα μας άρεσε, άμα δεν μας άρεσε, όπου μας έπεσε. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε το πακετάκι. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε το πακετάκι μας. Ωραία, γράφει open. Αυτό το κουτί, δρόμο. Αυτός είναι ο φακός. Πάμε να κάνουμε και μερικά κόντινα πλάνα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχει μέσα στη συσκευασία. Η συσκευασία είναι ο φακός. Ένα γκριπάκι που μπαίνει κατευθείαν επάνω στο παντελονάκι μας. Ένα λουράκι που μπορούμε να δέσουμε το φακό και να το κρατάμε στο χέρι. Τον φορτιστή μας που είναι μαγνητικός και θα τον ρίξουμε λίγο παρακάτω. Αυτός είναι ο φορτιστής μας που είναι μαγνητικός. Και ένα USB Type-C. Αυτά είναι μέσα στο πακετάκι μας. Λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, ο φακός μας είναι μαγνητικός. Δεν χρειάζεται να μπει κάποιο Type-C κάπου, τίποτα δεν χρειάζεται. Ακουμπάμε, το πετάμε και φορτίζει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι πάρα πολύ εύκολο, χωρίς να χαλάσει οποιαδήποτε στιγμή. Λοιπόν, είναι ένας φακός ο οποίος είναι πάρα πολύ μικρός, είναι πάρα πολύ ελαφρύς. Είναι ένας φακός που πρέπει να τον έχουμε όλοι μαζί μας, ειδικά για τα ψαρέματά μας, που μπορεί να μπει σαν δεύτερος φακός, σαν ώρα ανάγκης. Πείτε ότι μας τελείωσε η μπαταρία από το φακό κεφαλής. Χρειάζεται ένας δεύτερος φακός. Ένας φακός μικρός που θα είναι στο ντουλαπάκι του αυτοκινήτου, που θα είναι σε μια δεύτερη τσέπη, που θα είναι στην πλαϊνή πόρτα. Χρειάζεται. Πιστεύω ότι είναι ο ιδανικός. Είναι πάρα πολύ μικρός. Στην παλάμη του χεριού χωράει. Μικρός, βολικός, έχει μεγάλη διάρκεια η μπαταρία του. Δεν ξέρω πώς, αλλά δηλαδή και σε άλλα βιντεάκια που έχω δει έχει διάρκεια η μπαταρία του. Δηλαδή δεν είναι μια μπαταρία που ξεφορτίζει εύκολα. Πάμε να το ανοίξουμε, να δούμε και την μπαταρία που έχει μέσα, να δούμε πόσα μιλιαμπέρ είναι η συγκεκριμένη. Η συγκεκριμένη είναι 920 μιλιαμπέρ. Έτσι, αυτή εδώ είναι η μπαταριούλα του. Και πάμε να δούμε λοιπόν την ένταση του φακού. Με ένα κλικ πάμε στην πρώτη σκάλα του φακού που είναι αρκετά χαμηλή. Άλλη μια φορά και κλείνει. Με δύο κλικ, 1-2. Πάμε στη μεγάλη σκάλα. Με ένα κλικ κλείνει. 3 κλικ. Έχουμε το strobe. Κάτι σαν σήματα Morse. 3 παύλες, 3
3 παύρες, 3 τελείες, 3 παύρες, 3 τελείες. Έκανε και Σαρδάμ. Να, σήματα αμόρφωσμα. Νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος. Και κλείνει. Πάμε να το ξαναδούμε πάλι. Ένα κλικ στη χαμηλή ένταση. Ένα κλικ κλείνει. 2 κλικ. Στη μεγάλη ένταση. Εξαιρετικός, παιδιά, φακός. Έχει μεγάλη έκταση. Το φως του. Και είναι πάρα πολύ ελαφρύς. Πολύ ωραίος. Λοιπόν, αυτός εδώ, όπως είπαμε, είναι ο φακός που μας στείλανε από τον Banggood να τον κάνουμε ένα review και να τον δοκιμάσουμε. Έτσι, μια πρώτη δοκιμή θα λέγαμε. Ο φακουδάκος αυτός είναι ο Skillhand M150. Είναι εξαιρετικός, είναι πάρα πολύ μικρός, φορτίζει μαγνητικά, δηλαδή κουμπώνει αυτό που δείξαμε και πριν, το κλιπάκι του εδώ πάνω και φορτίζει. Είπαμε Banggood. Από κάτω από το βίντεο θα βρείτε το σύνδεσμο να τον αγοράσετε όποιος ενδιαφέρεται. Έχει και κουπόνι προσφοράς με μια μικρή έκπτωση από το κανάλι μας. Νομίζω βγαίνει γύρω στα 35 ευρώ. Παιδιά, είναι μικρός, είναι βολικός, είναι ελαφρύς για οποιαδήποτε τσέπη, οποιοδήποτε αμάξι. Η έντασή του για τόσο μικρό φακό είναι εξαιρετική. Νομίζω να έγινε κατανοητό σε κάποια πραγματάκια. Συγχωρέστε με για το πρώτο μου review. Αν και είναι σκηνοθέτης, δεν συνηθίζω να κάνω συχνά review. Στο κανάλι μου είναι το πρώτο. Παιδιά, καλή αγορά και να είστε καλά. Bye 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 bye.